νωρίτερα, το τίτλο «Η στοιχειωμένη βίλα Λεβίδη», του Σταυρό στο Λόφο. Χαρούμενος ότι βλέπω ότι αρκετοί από εσάς το κρατάτε ήδη στα χέρια σας. Άρα αυτό δείχνει και το μεγάλο ενδιαφέρον που υπάρχει για αυτό. Να ζητήσουμε συγγνώμη για τη μικρή αναμονή. Εντάξει, η Αθήνα δεν είναι μυστήριο, ξέρετε ότι πάντα έχει κίνηση. Περιμέναμε λίγο περισσότερο κόσμο να έρθει σήμερα για αυτή την παρουσίαση. Μια παρουσίαση η οποία ελπίζουμε να ρίξει λίγο φως σε ένα βιβλίο το οποίο είναι ένα μυστήριο για τη Βίλα Λεβίδη. Φαντάζομαι ότι περισσότεροι από εσάς είστε υποψιασμένοι. Το στοιχειωμένη που υπάρχει στον τίτλο προειδεάζει ποιο είναι το περιεχόμενο. Εγώ θα προσπαθήσω να διευκολύνω με το συντονισμό που θα κάνω σε αυτή την εκδήλωση τις πολύ ενδιαφέρουσες τοποθετήσεις από τους τρεις καλεσμένους μας που βλέπετε ήδη στο πάνελ. Θα παρουσιάσω, όπως τους βλέπετε, τον κύριο Γιώργο Λεβίδη, ο οποίος είναι και ο τελευταίος ιδιοκτήτης αυτής της στοιχειωμένης. Το στοιχειωμένο το βάζω ερωτηματικό, θα μας το απαντήσει με την τοποθέτησή του σε λίγο. Την Αλίκη Βαλόρες, η οποία είναι η συγγραφέας και ο λόγος που βρισκόμαστε όλοι εδώ. Θα μας εξηγήσει και αυτή σε λίγο τι την όθησε να γράψει αυτό το βιβλίο, ποια εσωτερική ανάγκη ενδεχομένως, και από τις εκδόσεις Έσοπτρων, οι οποίες έχουν κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Όσοι κρατάτε το βιβλίο στα χέρια σας, θα το έχετε διαπιστώσει ήδη, η εκδότρια, η οποία επιμελήθηκε για την έκδοση, η κυρία Αθανασία Στεφού. Σας καλωσορίζω και τους τρεις, να σας ευχαριστήσω για την συμμετοχή στο πάνελ. Να πω για την έκδοση λίγο, τώρα που την είδα και στα χέρια μου, κρύβει κάποιους μικρούς θησαυρούς. Θα το δείτε όταν το πάρετε στα χέρια σας και νομίζω ότι ο θησαυρός που γράφει στον υπότιτλο του βιβλίου είναι ακριβής. Υπάρχουν κάποια QR codes, όταν θα τα σκανάρετε στο smartphone σας, θα έχετε τη δυνατότητα να μεταφερθείτε στο περιβάλλον που η Αλίκη περιγράφει με την πένα της. Και νομίζω ότι αυτό είναι και μια καινοτομία που θα μας εξηγήσει και λίγο αργότερα η κυρία Στέφου, γιατί πώς έγινε και βάζει και σε μια άλλη ουσιαστικά διάσταση στα εκδοτικά δρόμενα εδώ στην Ελλάδα. Εγώ δεν θα μακρηγορήσω άλλο. Νομίζω ότι είπα αρκετά, δεν είμαι ο πρωταγωνιστής της βραδιάς, τους πρωταγωνιστές που βλέπετε στο πάνελ. Θα ξεκινήσουμε με τη συγγραφέα. Μην μαλώνετε, εντάξει, θα έχουμε χρόνο να μιλήσουμε. Θα ξεκινήσουμε με την Αλίκη Βαλόρες, η οποία ουσιαστικά θέλω να μας εξηγήσετε, κυρία Βαλόρες, τι σας όθησε, ποια εσωτερική ανάγκη σας όθησε για αυτό το βιβλίο. Φαντάζομαι ότι έτσι έχουν διαβάσει, έχουν ρίξει μια κλειστή ματιά μέσα, ίσως καταλάβουν, αλλά πώς ασχοληθήκατε με αυτό το βιβλίο και τι θα θέλατε να ξέρουν οι αρκετοί θεατές που είναι στην απόψινή εκδήλωση μετά το πέρας της σημερινής εκδήλωσης για αυτό το βιβλίο. Αλήθεια. Ευχαριστώ για το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ που είστε όλοι εδώ σήμερα. Ξέρω ότι πολλοί περάσατε ταλαιπωρία για να φτάσετε μέχρι εδώ με το σκήνη που στον δρόμο. Να άξιζε τον δρόμο, ναι, γιατί είναι ένα πάρτι για όλους μας. Χαίρομαι καταρχήν που βρίσκομαι εδώ στην Ελλάδα τώρα, γιατί όπως ξέρετε, οι περισσότεροι μένουν στο εξωτερικό εδώ και αρκετά χρόνια. Οπότε για μένα είναι γιορτή κάθε φορά που μπορώ και παρευρίσκομαι εδώ μαζί σας. Πόσο μάλλον να παρουσιάζω τώρα το νέο μου βιβλίο και να είστε όλοι μαζί μου σε αυτή την πορεία. Να πω αρχικά για τους φίλους κάποιοι καινούργιοι φίλοι που μπορεί να είναι εδώ, πως τα βιβλία μου είναι βιβλία αυτογνωσίας και αυτοβελτίωσης. Λέγω ιστορίες μέσα σαν μυθιστορήματα με διάφορα μηνύματα φιλοσοφικά και προεκπαιδευτικά. Το συγκεκριμένο ήταν κάτι τελείως διαφορετικό για μένα. Δηλαδή, βγήκα λίγο από το μοτίβο αυτό που γράφω συνήθως, διότι υπάρχει ένα πολύ ιδιαίτερο γεγονός. Υπάρχει μια πορεία ζωής που ήταν η δική μου προσωπική, η οποία αυτή η πορεία έμπλεξε με την πορεία του Γιώργου Λεβίδη, του Γιώργου, και συναντήθηκαν οι ζωές μας, να πω ότι είμαι και νίκη του, και βρεθήκαμε με κοινό μας βίωμα το σπίτι αυτό το στοιχειωμένο. Αυτό το σπίτι ήταν ένα σπίτι, μια βίλα τεράστια με 70 δωμάτια, πολύ κοντά στο σπίτι μου που συνήθισα να κάνω περίπατους, να πηγαίνω και με τους φίλους μου, και υπήρχαν πάρα πολλές ιστορίες για αυτό το σπίτι. Όλοι απορούσαμε, όλοι διαβάζαμε πάρα πολλά γεγονότα και πάρα πολλά άρθρα βασικά που γράφονταν αναπεριόδους σε εφημερίδες, σε περιοδικά. Έχουν γίνει πολλά βίντεο στα οποία ο καθένας, ίσως για να τραβήξει το ενδιαφέρον, τα εκφράζει με τον διαφορετικό τρόπο, που έτσι αποκλειστικά να είναι απόλυτα αληθινά αυτά που περιγράφει ο καθένας. Οπότε, μια μέρα είχαμε βρεθεί με τον Γιώργο και τον ρώτησα: θα κάνεις εσύ αυτό το βιβλίο, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον, θα το κάνω. Και εφόσον είναι το αντικείμενό μου συγγραφή, αυτό να πω ότι είναι το έκτο βιβλίο σε σειρά που βγάζω, μου λέει ο Γιώργος: εμπιστεύομαι να το κάνεις εσύ. Το πιο σημαντικό κομμάτι τώρα σε όλο αυτό ήταν ότι ο Γιώργος δεν ήθελε ποτέ να μιλάει για αυτό το σπίτι. Δεν του άρεσε καθόλου λόγω των βιωμάτων που είχε ζήσει εκεί, κάποιων έντονων παρουσιών.
Και αυτός ήταν και ο λόγος που ήθελε να πουλήσει αυτό το σπίτι, όσο όμορφο κι αν ήταν, όσο μεγάλη ιστορία κι αν είχε. Οπότε κάτσαμε και μοιραστήκαμε τις ιστορίες μας. Και ήταν πάρα πολύ περίεργο το γεγονός πόσα ιστορικά γεγονότα περιπλέκονται πίσω από αυτό το λόφο, από αυτή την ιστορία, όχι μόνο σαν στην περίοδο την οποία ζούσε μέσα στην οικογένεια, αλλά και προγενέστερων χρόνων, κατά την περίοδο του πολέμου του 1940 με τους Γερμανούς, οι οποίοι το είχαν υπό την κατοχή τους και είχαν την οικογένεια σε μια πτέρυγα και εκείνοι βασάνιζαν και με φρικτά βασανιστήρια Έλληνες και σκότωσαν πάρα πολλά άτομα. Πιο πριν όμως υπήρχε και άλλη προϊστορία, διότι αυτή η βίλα συνδέεται με ένα ενετικό ή οθωμανικό ίσως παρατηρητήριο, το οποίο χρησιμοποιούσαν κατά την περίοδο του πολέμου για ευνοϊκούς λόγους στρατηγικούς, εφόσον ήταν και το ψηλότερο σημείο στην περιοχή. Και πιο πριν από αυτό, είχε διαδραματιστεί εκεί μία μάχη των αρχαίων επί Πισίστρατου και Θησέως, των μισθοφόρων του Θησίστρατου και του στρατιώτες του Θησέα, τους Δημοκρατικούς. Έγινε μια μεγάλη μάχη εκεί, πέθαναν πάρα πολλά άτομα, τα οποία θαύτηκαν σε τύμβο, ο οποίος υπάρχει στο σημείο του Αγίου Νικολάου, που βρίσκεται στην Κάτσα Παλίνης, με τον επιβεβαιολέοντα που πολλοί ακόμα και τώρα πηγαίνουμε και βλέπουμε εφόσον υπάρχει εκεί. Υπήρχε όμως και άλλο ένα περίεργο γεγονός, διότι στον λόφο που υπήρχε το παρατηρητήριο υπήρχαν και άλλοι παρόμοιοι λέοντες σε διαφορετική στάση, οι οποίοι υποδήλωναν πως είχε διαδραματιστεί σε αυτή την έκταση η συγκεκριμένη μάχη και τα πτώματα είχαν θαυτεί στο Δήμο του Αγίου Νικολάου. Λοιπόν, αυτό το δηλώνουν βέβαια και ανασκαφές, έτσι, που έχουν γίνει κατά το 1980, περίπου κάπου εκεί έγιναν. Όχι, δεν θυμάμαι την ημερομηνία. Ο Άγιος Νικόλαος έχει διατηρήσει και ένα βυζαντινό εκκλησάκι εκεί, κάποιοι που ίσως ήδη το γνωρίζετε. Και έχουμε συζητήσει και με τον Δήμο Παλίνης, αν θέλουν σας γέρα, να κάνουμε ένα event εκεί που αφορά τους Δήμους. Από εκεί και πέρα, στο σημείο του λόφου, πήγαμε με την ομάδα του κύριου Χάρη Καραλιώτα, Think Codex Paranormal. Θα τα γνωρίσετε, θα του δώσω το λόγο σε λίγο. Κάναμε ghost hunt με ειδικά μηχανήματα που καταγράφουν τον ήχο. Κάναμε κάποια ερωτήματα και πιάσαμε κάποιες απαντήσεις. Τώρα, βέβαια, όλα αυτά, αυτές τις θεωρίες, ο καθένας όπως θέλει τις εκλαμβάνει και πιστεύει. Εμάς μας εντυπωσίασε προσωπικά, γιατί okay, όλοι έχουμε τους ενδιασμούς μας, αλλά μας εντυπωσίασαν κάποιες συγκεκριμένες απαντήσεις που πήραμε, που δεν τις είχαμε σκεφτεί για αυτό το χώρο. Τώρα, από εκεί και πέρα να πούμε ένα περίεργο γεγονός ότι η φύλλα κάηκε με το που πουλήθηκε από το Γεώργιο Λεβίδη. Και έχουν διαδραματιστεί πολλές πυρκαγιές σε αυτό το σημείο, που είναι πολύ περίεργο. Τώρα, για να μην πλατιάσω άλλο, θα ήθελα να δώσω το λόγο στον Ήλιο. Θα έχουμε και τη δυνατότητα, αν έχετε κάποια ερώτηση μετά το πέρας των τοποθετήσεων, να απευθύνετε. Είναι χαλαρή η συζήτηση. Θέλουμε έτσι να γίνει λίγο πιο γνωστό το βιβλίο. Να δώσουμε ίσως και στον απόλυτο πρωταγωνιστή της βραδιάς, τον λόγο, τον κύριο Γιώργο Λεβίδη, ο οποίος έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα πορεία στη ζωή, διπλωμάτης, δημοσιογράφος και ιδιοκτήτης μέχρι το 1980, μέχρι το 1991 αυτής της. Μέχρι το 1991 της βίλας. Και αυτή τη βίλα, κύριε Λεβίδη, την περιβάλλει μια άχλη μυστηρίου. Και θα ήθελα καταρχάς να αρχίσετε την τοποθέτηση, αν υπάρχει αυτό το μυστήριο κατά τη γνώμη σας, δεν υπάρχει, έτσι ώστε να εισαγάγετε και τους θεατές μας σε αυτόν τον μυστηριακό κόσμο της βίλας Λεβίδη. Καλησπέρα. Πρώτα θέλω να ευχαριστήσω την Αλίκη και την Αθανασία που με καλέσαν εδώ απόψε. Αυτό το σπίτι ποτέ δεν το αγάπησα. Σε αυτό το σπίτι έμενα με το ζόρι. Η αίσθηση που είχα από μικρό παιδί σε αυτό το σπίτι ότι κάτι δεν πάει καλά. Τώρα πέστε το τι ήταν η ιδέα μου, πέστε το τι δεν ήταν η ιδέα μου και ήταν από μια δυνατότητα να αισθάνομαι πράγματα, δεν ξέρω. Αλλά ξέρω ότι περπατούσα σε όλες τις ηλικίες, ακόμα και μεγάλους, δηλαδή μιλάω για πριν φύγω από εκεί μονίμως, 20, 22, 23, 25 και αισθανόμουν ότι κάτι με παρακολουθεί από πίσω.
Και γι' αυτό, πρώτον, που κάτι έτσι τελείως αυτό, δεν μπορούσα να κοιμηθώ στο σκοτάδι όταν ήμουν παιδί, και δεύτερο, κληρωνόμουν στο δωμάτιό μου. Γιατί φοβόμουν. Το λέω τελείως έτσι όπως ήταν. Να πάω από το δικό μου το διαμέρισμα στην άλλη πτέρυγα του σπιτιού, όπου ήταν και τα σαλόνια και όπου ήταν η πρώτη φωτιά που έπλασε την παραμονή της υπογραφής του συμβολέου, δεν πήγαινα. Ειδικά υπήρχε ένας διάδρομος εκεί, ο οποίος μου σήκωνε τα μαλλιά στον αέρα. Έχω δύο περιπτώσεις που μπορώ να πω, να μιλήσω για δύο περιπτώσεις για τις οποίες μου έχουν μείνει γραμμένες στα 81 μου, ακόμα από τότε. Η μία περίπτωση ήταν έτσι για την ιστορία. Περίμενα κάποιον να έρθει να με πάρει στις 9.30 το βράδυ, ήμουνα 20-22, και κατέβηκα στο... Θα πω τα έχεις γραμμένα αυτά. Τα έχεις γραμμένα αυτά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, κατέβηκα στη μέση του δρόμου που ενώνει το δρόμο με τη Λεωφόρο Μαραθώνου, την οδό που ανεβαίνει στο σπίτι. Εκεί υπάρχει ένα παγκάκι. Και κάθεσα σε αυτό το παγκάκι και περίμενα να έρθει ο φίλος μου αυτός να με πάρει για να πάμε στο Πικέρμι. Σε κάποια στιγμή, απέναντι από μένα, ακριβώς στην άλλη μεριά του δρόμου, υπήρχε το δάσος, άρχισε το δάσος. Εδώ εκεί που καθόμουν ήταν το πηγάδι, το περίφημο, το οποίο έχει ψάξει η Αλίκη. Και ακούω κάτι βήματα πάνω στα ξερά από τα πούσια. Σηκώθηκα, πήγα να δω, είχε και φεγγάρι κιόλας, Ιούνιος. Πήγα να δω, τίποτα, ξανακάθομαι. Αυτό έγινε 2-3 φορές. Τρίτη-τέταρτη φορά έφτασα στη μέση του δρόμου, όπου με έλουσε ένας κρύος υδρότας. Όταν λέω κρύος υδρότας, εννοώ παγωμένος υδρότας. Τότε είχα και μαλλιά και σηκωθήκανε. Και έφυγα τρέχοντας προς το σπίτι απάνω. Τώρα δεν ήμουν και κανένα μικρό παιδί, ήμουνα 20 τόσο χρονών. Τρέχοντας και αισθανόμουν ότι κάποιος με κυνηγούσε. Έφτασα πάνω, ζούσε ο πατέρας τότε και υπήρχε φρουρά εκεί. Είδα τον χωροφύλακα εκεί που φύλαγε και σταμάτησα και περίμενα εκεί πέρα. Δεν είπα τίποτα. Την άλλη μέρα, οι 2 μέρες μετά, ρωτάω μια καμαριέρα η οποία είχε η μητέρα μου από πριν από τον πόλεμο, η οποία είχε περάσει και τον πόλεμο εκεί μαζί της. Της λέω, Φρόσο, δεν μου λες, εκεί στο πηγάδι, λέω, έχει γίνει τίποτα? Μου λέει, τι εννοείς, μου λέει. Λέω, δεν ξέρω, αισθάνθηκα περίεργα. Μου λέει, εκεί τους κρεμούσαν οι Γερμανοί τους αντιστασιακούς. Ακριβώς τα δέντρα στα φεύγα τα οποία υπήρχαν στο πηγάδι. Απέναντι. Δεν είπα τίποτα, ούτε το εξήγησα. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Μάνα μου και μείνει όμως. Αργότερα παντρεύτηκα και κάποια στιγμή, Σεπτέμβριο, αυτές τα 2 περιστατικά τα θυμάμαι τόσο καλά, ακόμα και σήμερα, καθόμαστε με τη γυναίκα μου και βλέπουμε τηλεόραση, 7 η ώρα το βράδυ. Μαυρόασπρη τηλεόραση τότε, η ΕΝΕΡ, δεν θυμάμαι τι ήταν, η ΕΝΕΡ, και βλέπαμε κάποιο Σύρια. Όχι, βλέπαμε νομίζω ένα από αυτά τα Αμερικάνικα με τους καουμπόιδες που ήταν τότε το σπιτάκι στο λιβάδι, κάτι τέτοιο που το λέγανε. Στο μικρό σπίτι στο λιβάδι, ναι, κάτι τέτοιο. Και ήταν Κυριακή. Κάποια στιγμή στο δίπλα δωμάτιο που ήταν το γραφείο μου, ακούω ένα γλόμπο να σπάει. Ξέρετε πώς κάνει ο γλόμπος όταν σπάει.
Δεν έδωσα σημασία, εν πάση περιπτώσει λόγω κάποιο γλώπος, κάποιο πορτατίβ, έσπασε και είπα. Μετά από λίγο ακούω κάτι βήματα στο σαλόνι που ήταν παραπέρα. Κανονικά βήματα. Οπότε σηκώθηκα να δω αν είχε γυρίσει ο Αιγύπτιος, ο οποίος δούλευε σε εμάς τότε, γιατί είχε έξοδο εκεί την ημέρα. Δεν βλέπω κανέναν. Γυρνάω πίσω στην θέση μου, τούσα τηλεόραση και ξαφνικά αρχίζουμε να αισθάνομαι ότι κατέβαινε ένας θόλος γυάλινος, από τον οποίο είχαν απορροφήσει τον αέρα. Και ήταν νεκρική σιωπή. Είχαμε 5 σκυλιά, είχαμε μια λίμνη με βατράκια, εσείς την έχετε δει φαντάζομαι, χωρίς τα βατράκια, αλλά πάση περιπτώσει δεν έχετε δει την λίμνη. Και παρακάτω είχαμε και καμιά 50 πρόβατα, τα οποία είχαν κουδούνια. Και ακουγόντουσαν αυτά συνέχεια. Ξαφνικά, νεκρική σιγή, τίποτα. Ούτε σκυλιά, ούτε βατράκια, ούτε πρόβατα, ούτε τίποτα. Απλώς μια αίσθηση ότι είσαι μέσα σε μια γυάλα και έχεις απομονωθεί από τον έξω κόσμο, δεν ακούς τίποτα. Εγώ δεν έλεγα τίποτα, από ακόμα με γελάσει η γυναίκα μου. Και σε μέσα γυρνάω και την κοιτάω και μου λέει, αισθάνεσαι αυτό που αισθάνομαι κι εγώ? Και λέω ναι. Και η γυναίκα μου ήταν Ισπανίδα και ήταν καθολικιά. Οπότε μου λέει, σε παρακαλώ, μου λέει, κάνε μου τη χάρη, πες ένα Αβε Μαρία, μια προσευχή καθολική μαζί μου, και μου πιάνει το χέρι. Και την είπε και την ακολούθησα εγώ. Εκείνη τη στιγμή αισθάνθηκα ότι σηκωνόταν αυτός ο θόλος, μα τελείως έτσι κατακόρυφα. Τα σκυλιά και τα 5 πήγανε τρέχοντας μέσα στο σπίτι, ήταν εκεί που ήμασταν, τα πρόβατα ξανακούστηκαν και τα βατράκια ξανακούστηκαν. Αν με ρωτήσετε αν έχω δει τίποτα, όχι, δεν έχω δει ποτέ τίποτα. Αλλά όμως έχω αισθανθεί πράγματα τα οποία με ενοχλούσαν από μικρό παιδί. Και γι' αυτό πίεζα τη μητέρα μου να το πουλήσει το σπίτι αυτό. Η μητέρα μου όμως είχε άλλες ιδέες και δεν ήθελε να το πουλήσει. Και δεν πουλήθηκε όσο του έφυγε η μητέρα μου και τότε το πούλησα εγώ αμέσως. Το πρώτο αγοραστή που βρήκα. Και έφυγα και δεν ξαναπάτησα. Μία φορά πάτησα ξανά και εκεί, 10 χρόνια αργότερα, όπου είδα και η καταστροφή η οποία έχει γίνει, το οποίο βλέπετε και εδώ μέσα, θα τη δείτε και σε κάποιο βίντεο. Αυτοί που την είχαν αγοράσει, φαντάζομαι, ότι είχαν άλλα πράγματα στο μυαλό τους. Είχε κυκλοφορήσει μια ιστορία ότι ο πατέρας μου, ο οποίος ήταν κατά τη διάρκεια του πολέμου στο εξωτερικό με τον Γεώργιο, τον βασιλέα τότε, είχε κρύψει για λογαριασμό του Γεωργίου ένα ποσό από λίρες κάπου στο σπίτι που του είχε δώσει ο Γεώργιος να το φυλάξει. Είχαν περισσέψει από το δημοψήφισμα που έγινε το 1946 και το δεκτυλώνανε ψήφους. Αυτό δεν μου είχε, ποτέ δεν το ήξερα, δεν μου είχε πει ο πατέρας μου, ούτε μου είχε αφήσει τίποτα. Φαίνεται η φήμη αυτή είχε κυκλοφορήσει. Και όταν πήγα πάνω εγώ αργότερα, μετά από πόσα χρόνια για να ρίξω τα ματιά, μπαίνω μέσα και βλέπω σε όλες τις ντουλάπες, εκεί που υπήρχαν ντουλάπες, εκεί που υπήρχαν στη μέση του σαλονιού, λίγο παρακάτω, σε όλο το σπίτι, σε όλο το σπίτι, τουλάχιστον 50 ή 60 τρύπες με κομπρεσέρ, οι οποίες φτάνανε 1,5 μέτρο, καμιά φορά 2 μέτρα και στο τέλος βρισκόταν μια σωλήνα
Οπότε το πολύ εύκολο να καταλάβει κανένας ότι κάποιος πήγαινε με ένα μηχάνημα, έβρισκε μέταλλο και σκάβανε για να βρουν το θησαυρό. Οπότε ο θησαυρός δεν βρέθηκε ποτέ. Το αποτέλεσμα ήταν ότι αυτοί οι άνθρωποι φαίνεται ότι το σπίτι το φτιάξανε, το καταντήσανε στην κατάσταση που είναι σήμερα, γιατί δεν αφήσανε τίποτα που θα μπορούσε να αποτελεί. Μάρμαρα, κάσες από πόρτες, παράθυρα, τι να πω, πλακάκια, τα πάντα, τίποτα. Είναι ένα κουφάρι. Έπιασε φωτιά, σας είπα την παραμονή της πόλης και αυτό ήταν βαρύ κατά τη γνώμη μου, γιατί αμέσως μου ζητήσανε να κατεβάζω το κείμενο, οι αγοραστές, η παραμονή έπιασε την ίδια μέρα, λέει να κάνουμε μια συμφωνία πιο λίγα, επειδή κάηκε. Μετά έπιασε πριν από 2 μήνες φωτιά το σπίτι του φύλακο στην είσοδο, κάηκε ολοσχερός και κάηκε ένας άστεγος μέσα στο σπίτι, ο οποίος κοιμόταν εκεί, του το είχε παραχωρήσει να κοιμάται εκεί ο Δήμος, δούλευε Ναι. Γιατί είχα επαφή με αυτόν τον άνθρωπο. Ποιο, το πεταμένο. Το πεταμένο είχε παραβεί. Α, είναι βέβαια, πριν. Αυτός ο άνθρωπος κύριος που λέμε, αυτό είναι ένα μεγάλο μυστήριο. Τον είχα πλησιάσει Επικεντρώσου στην αλήθεια πολύ. και πολλές εταιρείες για να διαστήματα και την τροφή για τα ζώα, και μου είχε εκφράσει κάποια προβλήματα τον τελευταίο καιρό, όπως κάποιοι τον εκβίαζαν. Και μετά από αυτό ακούσαμε ότι άρπαξε φωτιά αυτό και πέθανε μέσα στο σπίτι ο άνθρωπος τώρα. Φωτογραφίες έφαγα. Ναι. Και ο άνθρωπος πέθανε μέσα στο σπίτι. Και ξανά πιάσε φωτιά μετά. Τώρα τι έχει γίνει δεν ξέρω. Αυτό όμως που με έχει ενοχλήσει το περισσότερο από όλα, και εδώ φταίει 100% η πολιτεία και ο Δήμος της Παλαιστίνης, μα 100%, είναι ότι ο πύργος πάνω στον οποίο συνδέθηκε το σπίτι με μια καμάρα, το βλέπετε εκεί, είχε πολεμίστρες απάνω. Οι πολεμίστρες αυτές ήταν αγκονάρια, τουλάχιστον 1 τόνο ο καθένας, ένα μονοκόμματο αγκονάρι, ορθογώνιο, τα οποία ήταν βαρμένα ένα δίπλα στον άλλο, γύρω-γύρω, και σχηματίζανε τις πολεμίστρες της εποχής εκείνης. Αυτά τα αγκονάρια έχουν εξαφανιστεί. Δηλαδή ο πύργος έχει μείνει ένα στρογγυλό πράγμα από πάνω και κανένας δεν ενδιαφέρθηκε. Ούτε η αρχαιολογική υπηρεσία, η εφορία νεωτέρων μνημείων, ούτε ο Δήμος. Και αυτό το θεωρώ ότι είναι κρίμα, γιατί είναι ένα ιστορικός πύργος, ο οποίος θα μπορούσε να έχει διασωθεί, όπως κοιτάμε και ακόμα και παλιά σπίτια 100 ετών προσπαθούμε να τα διατηρήσουμε. Αυτό λίγο είναι την ιστορία. Από εκεί και πέρα, γιατί το είπα στην Αλίκη το γράψει, διότι την Αλίκη τη γνώρισα την ημέρα που πέθανε η πρώην γυναίκα μου, στην ημέρα της κηδείας της. Ήταν ακόμα αραγωνιασμένη με το γιο της γυναίκας μου. Και μετά την κηδεία πήγαμε να φάμε. Και δημιουργήθηκε εκείνο το βράδυ μια σχέση μεταξύ μας, οι οποίες είναι από αυτές που γίνονται ουρανοκατέβατες, έτσι. Και μιλούσαμε όλο το βράδυ. Από εκείνη την ημέρα, πάνε πολλά, πόσα χρόνια είναι, τώρα 10, 11, 12, την έχω σαν κόρη μου. Δηλαδή είναι ίσως μετά τη Γιάννα, έφυγε. Βαρέθηκε να τα ακούει. Είναι ο άνθρωπος που αγαπώ περισσότερα.
Και γι' αυτό αισθάνομαι και ότι έχω την εμπιστοσύνη να της πω να γράψει αυτά, να μπουν μερικά πράγματα στη θέση τους, να πούνε ότι η μάνα μου δεν υπήρξε στα Ελλάς ποτέ, όπως την γράφουμε πολύ, ούτε πούλησε το Χαρβάτι την Παλίνη επειδή είχε μείνει χρεωμένη στα χαρτιά. Δεν έπαιζε καν χαρτιά η μητέρα μου. Λοιπόν, αυτές ήταν φαντασιώσεις διαφόρων που αποφάσισαν να γράψουν να κάνουν κάποιο βίντεο με την γιατί και πώς. Στην Ελλάδα βρισκόμαστε. Αυτό γίνεται πολύ συχνά και στο γραπτό τύπο και στο τηλεοπτικό. Λοιπόν, εδώ βρίσκεται όλη την αλήθεια. Και είμαι πολύ χαρούμενος που το έκανε η Αλίκη αυτό το πράγμα, διότι η Αλίκη στα 10 χρόνια που την ξέρω 12 έχει γράψει 6 βιβλία. Ελπίζω να γίνουν 106. Είναι ένα σκεπτόμενο άτομο. Έχει μια καρδιά αμάγαμα. Είναι, σας λέω, ο πιο κοντινός άνθρωπος μετά από την Γιάννα με την οποία έχω σχέση. Και σε εύχομαι και στο επόμενο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ άκουσα το ενδιαφέρον. Νομίζω ότι όσοι δεν το έχετε αγοράσει μετά από αυτή την πολύ ωραία ομιλία, θα το αγοράσετε το βιβλίο για να μάθετε περισσότερα. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό που βλέπετε οφείλεται με πολύ και στην κυρία Αθανασία Στέου, η οποία είναι εκδότρια των εκδόσεων Έσωτρων. Και θα ήθελα έτσι να μάθουμε λίγο τι σας όρισε, γιατί οι εκδόσεις Έσωτρων φημίζονται για τα βιβλία αυτοπεκτείνωσης. Τώρα περνάτε λίγο στο μεταφυσικό πεδίο. Και θα ήταν ενδιαφέρον έτσι να ακούσουμε γιατί κάνατε αυτή την κίνηση, τι σας άρεσε στο βιβλίο της Αλίκης Βαλώρης κτλ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ, σας καλωσορίζω. Χαίρομαι που είστε εδώ. Την Αλίκη τη γνώρισα από το βιβλίο Αυτοβελτίωσης. Εμείς είμαστε εκδοτικός οίκος Αυτοβελτίωσης. Το λέει και το όνομα, Έσωτρον σημαίνει εσωτερικός καθρέφτης. Όταν διάβασα το βιβλίο της Αλίκης, νομίζοντας ότι είναι αυτοβελτίωση, πέφτω πάνω στη στοιχειωμένη βίλα Λεβίδη. Τι διαβάζω τώρα. Και αισθάνθηκα απίστευτη χαρά, γιατί εκπληρώνονταν δύο στόχοι που βγήκαν πάνω στην πορεία καθώς διάβασα το βιβλίο για να δούμε αν θα βγει ή όχι. Πρώτος στόχος ήταν ο μη ορατός κόσμος. Υπάρχει και τα μικρόβια δεν τα βλέπουμε. Και αισθάνθηκα πόσο πολύ εμείς έχουμε αποξενωθεί από τον μη ορατό κόσμο. Δεν έχουμε κλείσει τα στεγανά, ό,τι πει η επιστήμη, από το Α στο Β. Και είναι ένα παράθυρο σε κάτι από το οποίο έχουμε απομακρυνθεί. Αλλά αυτό το παράθυρο μου φαινόταν και πάρα πολύ φωτεινό. Γιατί όλοι έχουμε αγωνίες. Υπάρχει κάτι. Αν υπάρχει κάτι, τίποτα δεν τελειώνει. Αυτή η μεγάλη χαρά και η απορία ότι δεν τελειώνει. Για εμένα διάβασα το βιβλίο και έλεγα μακάρι να υπάρχει κάτι, μακάρι να υπάρχει κάτι. Και αν υπάρχει κάτι, τίποτα δεν είναι μάταιο. Τίποτα δεν τελειώνει και δεν υπάρχει μεγαλύτερη αυτοβελτίωση από αυτό. Γιατί έχω ένα λόγο να το κάνω. Εγώ είμαι πεπισμένη ότι υπάρχει κάτι. Το ένιωσα στο βιβλίο. Θα σας πω ότι έκανα την επιμέλεια του βιβλίου με πολύ μεγάλη χαρά, γιατί ήθελα πάρα πολύ να έρθω κοντά και ο επιμελητής γίνεται αυτοκόλλητο πάνω στον συγγραφέα. Και ήρθε η Αλίκη ένα βράδυ στο σπίτι, πολλά βράδια, αλλά το τελευταίο βράδυ να κλείσω στη μεταφυσική ανακάθαρση. Δεν θέλει να πάει σε άλλα χέρια. Δεν σας ενόχλησα. Όχι. Και εγώ που επισκέφτηκα και σας το προτείνω να το επισκεφτείτε,
δεν είναι ένα μέρος τρομακτικό. Είναι ένα μέρος όμως όπου υπάρχει κάτι και θα το νιώσετε. Αλλά αυτό το κάτι που υπάρχει, γιατί είναι πολύ σημαντικό μέρος, έχει γίνει η Παλαινίδιος μάχη. Μια από τις πιο ιστορικές μάχες. Αυτό το μέρος θα το νιώσετε πάρα πολύ φιλόξενο. Δεν είχε σκοπό να μας καταστρέψει. Βανδαλίστηκε βέβαια, γιατί τον μη ορατό κόσμο δεν τον αισθάνονται οι άνθρωποι και κοιτάνε να βρούνε το θησαυρό. Ο μεγαλύτερος θησαυρός, παρένθεση, πιστεύω ότι υπάρχει ο θησαυρός, γιατί επειδή είμαι επιμελήτρια, διαβάζω πάρα πολλά βιβλία και πραγματικά οι στρατηγοί κρύβανε θησαυρούς, γιατί ήταν χρήσιμοι για τον αγώνα. Δεν είναι ο θησαυρός έτσι όπως τον έχουμε εμείς. Τα χρήματα είναι η συνέχιση ενός αγώνα για τον μπαμπά σας. Και το να τα βάλουν, να τα τοποθετήσουν κάπου, είναι παράξενο. Πάρα πολύ, και οι Ρωμαίοι το κάνανε. Τα βάζανε, εάν δεν υπήρχε ανάγκη οικονομική, ούτε ο βασιλέας είχε, ούτε ο μπαμπάς σας είχε, ο θησαυρός δεν πειράζονταν, δεν υπήρχε λόγος. Οπότε, ένα κομμάτι κατ' εμένα το λέω, που δεν είμαι κάτι, είμαι λυτρή, είμαι εκδιώτης, δεν έχω, έχω όμως ιστορικές γνώσεις, έχω αρχαιολογικές, θεωρώ ότι μπορεί να υπάρχει θησαυρός, αλλά για ο πιο μεγάλος θησαυρός είναι ότι συνεχίζει κάτι. Δεν τελειώνει μάταια. Και μεγαλύτερη χαρά δεν μπορούσα να έχω. Το βγάλαμε το βιβλίο με τον Γιώργο του Βουδού, τον Γιώργο που ανήκει και στο εκδοτικό οίκος. Το βγάλαμε με μεγάλη χαρά και το θεωρούμε ναυαρχίδα της αυτοβελτίωσης. Γιατί όλα μας τα άλλα τα βιβλία δείχνουν πώς να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι για ποιο λόγο? Για να εξελιχθούμε. Μόνο εδώ. Εδώ, ό,τι προλάβουμε, είναι πολύ λίγα τα χρόνια. Άρα αυτή η εξέλιξη έχει σημασία για μένα. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Σας είπα μέσα από την καρδιά μου αυτά που αισθάνθηκα. Διάβασα πάρα πολλές φορές το βιβλίο, σκέφτηκα τη βίλα. Είναι υπέροχη η γραφή της Αλίκης, γιατί είναι συγγραφέας. Εύχομαι να το απολαύσετε και χαρά μου και τιμή μου που βρίσκεστε εδώ. Ήθελα να προσθέσω κάτι, το οποίο δεν σας το είπα πριν, αλλά υπάρχει μες στο βιβλίο, αλλά έχει σημασία για την ατμόσφαιρα εκεί πέρα. Στη διάρκεια της κατοχής, που ήταν επιταγμένο το σπίτι, μένανε πολλοί Γερμανοί εκεί πέρα, είχαν κατασκηνώσει, μέναν μέσα στο σπίτι κτλ. Απέναντι ακριβώς από το λόφο εδώ είναι η Μαραθώνος, εδώ υπάρχει ένας άλλος λόφος και εδώ ήταν ο Ασύρματος, κάτι μεγάλα κτίρια, στα οποία ήταν οι επικοινωνίες τότε, η βάση των επικοινωνιών με τα καράβια, με τα ναυσιπλοείας κτλ. Αυτό τον είχαν βέβαια καταλάβει οι Γερμανοί. Όταν έγινε η δολοφονία των ανθρώπων, των αντιστασιακών αυτών ανθρώπων, είχε γίνει ένα επεισόδιο στο Πικέρμι, παρακάτω, όπου οι αντάρτες στήσανε μία ενέδρα και σκοτώσανε 3 Γερμανούς. Οι Γερμανοί αμέσως για αντίπεινα θέλανε να εκτελέσουν τους κατοίκους, όλους τους άντρες της Παλίνης. Ο Γερμανός διοικητής του σταθμού του Ασυρμάτου, ο οποίος ήταν φιλέλλην, έπεισε τους συναδέλφους του ότι οι Χαρβατιώτες, οι Παλινιώτες, όπως θέλετε πέστε, δεν είχαν καμία σχέση με αυτό το γεγονός. Τους έπεισε. Και φέρανε 200 κρατούμενους από το Χαϊδάρι. Αυτοί είναι που μαρτύρησαν εκεί στο σπίτι. Αυτό έχει σημασία, γιατί ήταν άνθρωποι και όχι μόνο μαρτύρησαν, αλλά θαυτήκανε στη μάντρα την εξωτερική του σπιτιού, μέσα από το κτήμα, στη λεωφόρο Μαραθώνος. Πολλοί έχουν πει ότι η μητέρα μου και η
ιδιοκτήτες της βίλας έτσι το γράφουν, δεν είχαν καμία όρεξη να έχουν τάφους εκεί πέρα. Δεν ήταν αυτό. Ήταν ότι έπρεπε αυτοί οι άνθρωποι να γίνει κάποια εκδήλωση για αυτό που πάθανε. Και έγινε, μεταφερθήκαν όλοι στο Πικέρμι και αν παρατηρήσετε πηγαίνοντας στη Ραφίνα στο Πικέρμι υπάρχει ένας τύμβος δεξιά με ένα σταυρό μεγάλο απάνω και είναι όλοι οι άνθρωποι αυτοί θαμμένοι εκεί. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ελπίζω στο μέλλον η Αλίκη να αρχίσει να γράφει και να υπογράφει με το ελληνικό της όνομα. Να πω ότι το Βαλόρες δεν είναι το πατρικό μου όνομα. Βαλόρες σημαίνει ανθρώπινες και πνευματικές αξίες, γιατί όλα μου τα βιβλία έχουν σαν πυρήνα τις ανθρώπινες και πνευματικές αξίες, εφόσον τα περισσότερα είναι αυτοβελτίωσης. Και είναι η πρώτη φορά που άλλαξα λίγο το στυλ μου σε αυτό το συγκεκριμένο βιβλίο, γιατί ποτέ δεν ανέφερα τον εαυτό μου μέσα στα βιβλία. Εδώ, επειδή είναι και προσωπικά βιώματα, επειδή αφορά ρεαλιστικά γεγονότα, επειδή αφορά ιστορικά γεγονότα, έκανα κάτι διαφορετικό και τα έδεσα όλα αυτά σε στυλ αυτοβελτίωσης πάνω στην ιστορία αυτή μυστηρίου που βασίζεται και είναι εμπνευσμένη από αυτά τα πραγματικά γεγονότα που μου εμπιστεύτηκε και ο Γιώργος και που γνώριζα και εγώ η ίδια. Θα ήθελα τώρα να δώσω το λόγο στον Ηλία, επειδή θα προβάλλουμε τώρα ένα μικρό ντοκιμαντέρ που φτιάξαμε και ένα ghost hunt που κάναμε με τον κύριο Χάρη Καραλιώτα, ο οποίος έχει την ομάδα Codex Paranormal. Τα παιδιά να πω ότι κάνουν πολύ αξιότιμες και αξιόλογες προσπάθειες πάνω σε αυτό το κομμάτι της έρευνας και είναι πολύ αντικειμενικοί στον τρόπο που ψάχνουν συγκριτικά με άλλες ομάδες που είναι εκνευριστικό, όλα αυτά που λένε. Να πω ότι αυτός ήταν, γιατί έκαναν το approach για την ιστορία αυτή με πολύ ενδιαφέρον, ήρθαμε σε επαφή με το Χάρη και αποφασίσαμε να κάνουμε αυτό το ghost hunt με τα μηχανήματά τους. Τώρα τα περισσότερα θα σας τα εξηγήσει και ο Χάρης. Και θα περάσουμε μετά στην προβολή των βίντεο. Παρακαλώ. Ευχαριστώ, Αλίκη μου. Κυρίες και κύριοι, η αλήθεια είναι ότι όταν μου ζητήθηκε να μιλήσω, πανικοβλήθηκα, γιατί δεν ήξερα τι να πω κιόλας. Η ιστορία με το ghost hunting, τη φαντασμοθυρία, είναι ένα κεφάλαιο για πολλούς γραφικό, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινό και έχει ρίζες όχι από τους αρχαίους χρόνους, από τους προϊστορικούς χρόνους. Ο κόσμος των πνευμάτων συνδέεται άμεσα με τη μεταθάνατο ζωή, συνδέεται με όλες τις θρησκείες. Όλες οι θρησκείες μιλάνε για ύπαρξη πνευμάτων, για την πορεία της ψυχής, στον κάτω κόσμο, στον Άδο, στον Παράδεισο, στην κόλαση. Τι συμβαίνει. Η βίλα αυτή, ο λόφος μάλλον, μαζί με τη βίλα, όταν διάβασα αρχικά την ιστορία της, με τράβηξε. Λέω, εκεί πρέπει να πάω με τα παιδιά, να αποδώσουμε ένα φόρο τιμής. Και να κάνω μια παρένθεση. Η προσέγγιση μας μπορεί να είναι αμφισβητούμενη, μπορεί να βασίζεται σε πειραματικές μεθόδους, διότι επιστημονικά δεν μπορεί να αποδειχθεί ο κόσμος των πνευμάτων. Αλλά θέλαμε να αποδώσουμε την αλήθεια όσο πιο πολύ γίνεται. Δυστυχώς, όταν κάναμε την πρώτη μας έρευνα εκεί, υπήρχε μια πληθώρα από δημοσιεύματα, από διάφορα βίντεο από άλλες ομάδες, όπου τραβούσαν κάποια γεγονότα που δεν βασιζόταν στη λογική, που ένιωθα ότι προσέβαλαν την ιστορία του τόπου, την οικογένεια την ίδια, και αυτό με ενοχλεί. Όλα τα παιδιά της ομάδας, κάποια είναι εδώ στην παρουσίαση, έχουμε βιώματα. Και επειδή ξέρουμε πως είναι ένας αντιμέτωπος, όπως ο κύριος Λεβίδης εξέφρασε με κάποια παραφυσικά φαινόμενα, είναι κάτι το οποίο σε πανικοβάλλει, σε τρελαίνει και θέλαμε να δείξουμε μέσα από τις έρευνές μας ότι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, είναι τόσο αληθινά όσο το τραπέζι που πιάνω αυτή τη στιγμή και ότι όποιος το βιώνει δεν πρέπει ούτε να φοβηθεί να το πει, ούτε να πανικοβληθεί. Είναι μέρος της ζωής μας. Από εκεί και πέρα,
Όταν συναντήθηκα με την Αλίκη και μου είπε την ιστορία, πώς έχουν τα πράγματα, την ιδέα του βιβλίου, ενθουσιάστηκα γιατί θα είχα την ευκαιρία να ξανακάνω μια έρευνα εκεί με την πραγματική ιστορία. Εμείς τότε είχαμε κινηθεί λίγο πολύ στην παραφιλολογία και στους σύγχρονους αστικούς θρύλους. Με αυτά που ακουγόντουσαν για τον Αυλάρχη, που ακουγόντουσαν για κάποια κοριτσάκια που πνίγηκαν στη Λιμνούλα, καθαρά φαντασία. Και πόσα άλλα που δεν θυμάμαι κι εγώ. Τα μόνα που θυμάμαι που όντως ισχύουν είναι κάποιες παραβατικές συμπεριφορές, μάλλον συναντήσεις στη βίλα από τον σύγχρονο υπόκοσμο. Δυστυχώς, κάποιους είδους τελετές που αφορούν τις ιστορίες της Παλίνης το 1994, αν θυμάστε, και όλα αυτά είχαν αμαυρώσει και είχαν σκεπάσει την πραγματική ιστορία της βίλας. Έτσι λοιπόν, έχοντας τα ντοκουμέντα στα χέρια, την ιστορία από πρώτο χέρι, κάναμε την έρευνα, η οποία πρέπει να ομολογήσω δεν έχει τελειώσει ακόμα. Έχει ένα κεφάλαιο το οποίο θα συνεχιστεί με την ομάδα. Θα είσαι εκεί, έτσι. Και αυτό που εξέλαβα εγώ, ότι μετά από 2 νυχτερινές παρουσίες στη βίλα, ότι όντως είναι ζωντανή, κρύβει το στοιχείο του αλόκοσμου. Δεν ξέρω αν αυτό κάποιος ειδοποιεί φάντασμα, ψυχές, ενέργειες, οτιδήποτε. Γιατί και ο καθένας όταν χρησιμοποιεί τέτοιες έννοιες, φάντασμα, ο καθένας μπορεί να εννοεί 1000 διαφορετικά πράγματα. Αλλά σίγουρα η βίλα αυτή έχει έναν θησαυρό. Για μένα προσωπικά ο θησαυρός ήταν η γνώση. Η γνώση μιας ιστορίας η οποία ήταν ξεχασμένη και θαμμένη κάτω από πολλά ψέματα που αφορούν την περιοχή, το λόφο και την ίδια την οικογένεια. Και γι' αυτό σε ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε. Με ένα μικρό γραναζάκι για την παρουσία του βιβλίου. Τώρα θα παρακολουθήσει ένα ντοκιμαντέρ που ετοιμάσαμε με την Αλίκη και κάποια κομμάτια από κάποιες νυχτερινές συνεδρίες που κάναμε. Την Ghost Hunt που κάναμε μαζί και να πω ότι αναλύσαμε και το υλικό μαζί με το Χάρη, δηλαδή ώστε να υπάρχουν 2 απόψεις. Πήρε λίγο χρόνο, αλλά το κάναμε. Θέλετε να περάσουμε? Θέλω να πω, να τονίσω ότι πάντα υπάρχει μια μεγάλο. Πάμε κατά προσέγγιση, γι' αυτό είπαμε 2 αυτιά, 2 μάτια. Ακούγαμε την Αγία με τις συνεδρίες. Ναι, εντάξει, 2 μυαλά τέλος πάντων. Τα δικά μου είναι μισά λόγω πρεσβειοποίησης. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι ναι, είναι πειραματικός ο εξοπλισμός, είναι κάποια πράγματα που είναι υπόμνηση, με μεγάλα ερωτηματικά, αλλά έχει και την παρουσία που είπες, θα τη δείξουμε στο βίντεο, γιατί καταγράφηκε τυχαία από ένα συνεργάτη της ομάδας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παραδίδω το μικρόφωνο. Όλα όσα βλέπουμε ή φαίνονται δεν είναι παρά ένα όνειρο μέσα σε όνειρο. Edgar Allan Poe. Η στοιχειωμένη Βίλα Λεβίδη, ο θησαυρός στο λόφο, το νέο βιβλίο της Αλίκης Βαλώρας, νύφης του Γιώργου Λεβίδη, μας βοήθησε να διορθώσουμε αρκετά λάθη που λέγονται και να ακούσουμε τι πραγματικά συνέβη σε αυτό το σπίτι εκ των έσω, μιας και της τα εμπιστεύτηκε ο ίδιος. Κάποια μέρη έχουν συνδέσει το όνομά τους με ιστορίες παραφυσικών φαινομένων. Τέτοια μέρη συνήθως είναι αυτά που ήταν τόπος μαρτυρίου ή μέρος σκοτεινών ανθρώπινων δραστηριοτήτων. Ο πύργος Λεβίδη, όπως είναι γνωστός, πήρε το όνομά του από το χαρακτηριστικό πύργο Οθωμανικής ή Ενετικής προελεύσεως. Λόφος Λεβίδη, η καλύτερα βίλα, η
οποία βρίσκεται στον καταπράσινο πευκό φυτολόφο που βρίσκεται στο κέντρο της Παλίνης. Ένα μέρος για το οποίο έχουν ακουστεί πάρα πολλά. Η βίλα αγοράστηκε το 1935 και τελείωσε τα κτισίματα το 1939 από τον Περικλή Σακελάριο, ο οποίος ήταν πολύ διάσημος αρχιτέκτονας για την εποχή. Με την όμορφη καμάρα συνέδεσε τη βίλα με τον πύργο που προϋπήρχε ως ενετικό κτίσμα του 1400 περίπου, που χρησιμοποιούσαν ως παρατηρητήριο. Η βίλα είχε πάνω από 70 δωμάτια. Πολλά σημεία του σπιτιού κοσμούσαν μάρμαρα πεντέλης. Το σπίτι ήταν μοναδικής αρχιτεκτονικής αξίας. Η οικογένεια Λεβίδη ήταν παλιά βυζαντινή οικογένεια ευγενών στρατιωτικών και πολιτικών, με καταγωγή από την Κωνσταντινούπολη. Εγκαθίσταται εκεί το 1935 ο Δημήτριος Λεβίδης, υιός του Νικόλαου Λεβίδη βουλευτή, ο οποίος είχε διατελέσει 2 φορές πρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων. Ο Δημήτριος Λεβίδης, ως το 1946, ήταν συνταγματάρχης στον ελληνικό στρατό. Υπηρέτησε στους Βαλκανικούς πολέμους, αλλά και στον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1919 με 22. Ήταν μέγας αυλάρχης και μέγας τελετάρχης της βασιλικής οικογένειας, καθώς και στρατηγός του δικαστηρίου. Ακολούθησε τον βασιλιά Γεώργιο τον Δεύτερο στην εξορία του 1923 και μετά πάλι κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στο Κάιρο και έπειτα στο Λονδίνο. Στο μεσοδιάστημα αυτό που βρισκόταν στην Ελλάδα, αγόρασε τον λόφο από τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Μεσογείων το 1935. Το 1948, με προσωπική επιλογή του ανωτέρου, εγκαθίσταται στο λόφο και ο υπερνομοτάρχης της τότε χωροφυλακής Θεόδωρος Κάργας, ως υπεύθυνος ασφαλείας του επωνομαζόμενου και πύργου Λεβίδη. Ο Θεόδωρος Κάργας, με δική του επιλογή, διεύρυνε τον κύκλο των αρμοδιοτήτων του με τη φροντίδα των κήπων αλλά και όλων των εξωτερικών εργασιών, αναδεικνυόμενος πολύ γρήγορα ως ο έμπιστος του αυλάρχη Λεβίδη. Το 1964 ο Δημήτριος Λεβίδης πεθαίνει. Πολλοί γνωστοί Έλληνες είχαν ζητήσει να αγοράσουν το σπίτι, αλλά η γυναίκα του, Τούλα Πότσι, δεν ήθελε. Κατά τον 17ο και 19ο αιώνα, πολλά μέλη της ιστορικής αυτής οικογένειας ανήλθαν σε υψηλές θέσεις του Πατριαρχείου και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και ως μέλη της φιλικής εταιρείας παρήχαν μεγάλες υπηρεσίες στο υπόδουλο τότε ελληνικό γένος. Μετά τις σφαγές της Κωνσταντινούπολης το 1821, μέλη της οικογένειας κατέφυγαν στις παραδουνάβιες ηγεμονίες, στη Βλαχία, στη Μολδοβία και στη Ρωσία και διακρίθηκαν κατά τη διάρκεια του αγώνα της ανεξαρτησίας, αλλά και μετά την απελευθέρωση των Ελλήνων. Μετά την ανεξαρτησία της Ελλάδας, τα μέλη της οικογένειας Λεβίδη διέπρεψαν στην πολιτική, ενώ αρκετοί ακολούθησαν στρατιωτική και διπλωματική σταδιοδρομία. Το 1939 ολοκληρώθηκε το κτίσιμο της βίλας και το ζεύγος Λεβίδη εγκαθίσταται στη βίλα των 70 δωματίων. Μετά την έναρξη του πολέμου, την άνοιξη του 1941, οι Γερμανοί εισέβαλαν και έκαναν κατάληψη στο λόφο. Ο Δημήτριος Λεβίδης βρισκόταν εξόριστος τότε στην Αίγυπτο με τη βασιλική οικογένεια. Το σπίτι ήταν ένα στρατηγικό σημείο. Οι Γερμανοί είχαν επιτάξει όλο το μπροστινό μέρος της βίλας, διότι η πρόσβαση ήταν άμεση από το δρόμο και το παρατηρητήριο τους έδινε την ευκολία να παρακολουθούν και να ελέγχουν τα πάντα ολόγυρα. Στα πίσω δωμάτια του σπιτιού που έβλεπαν στην πισίνα, έμενε ο Γεώργιος Λεβίδης με τη μητέρα του και τη γυναίκα του Κωνσταντίνου Τσαρδάρη. Έπειτα από την ενέδρα των ανταρτών στο Πικέρμι, όπου σκοτώθηκαν 3 Γερμανοί, 2 αξιωματικοί και ένας οπλίτης, η κατάσταση ξέφυγε. Οι Γερμανοί έφεραν 200 άτομα εδώ από τις φυλακές Καϊδαρίου, μαζί με όσους μάζεψαν από τους δρόμους της Αθήνας. Ακολούθησαν απίστευτοι βασανισμοί στα βουντρούμια που είχαν διαμορφώσει στο σπίτι. Άλλους τους κρέμασαν
Η σύζυγος του Δημήτρη Λεβίδη, Τούλα Μπότση, ήταν μία από τις ομορφότερες γυναίκες της εποχής, αλλά δεν είχε πάρει ποτέ μέρος σε καλυστία, όπως λέγεται. Όταν πέθανε ο πρώην άνδρας της Μπουτσινάς, κληρονόμησε την εφημερίδα Ακρόπολης. Το 1960 δημιουργήθηκε και η εφημερίδα Απογευματινή. Σαν εκδότρια της εφημερίδας, λοιπόν, παρευρισκόταν στα μεγαλύτερα κοσμικά γεγονότα της εποχής. Όσο έλειπε ο γιος της, τον νίκιαζε σε εταιρείες παραγωγής κινηματογραφικών ταινιών ως στούντιο γυρισμάτων σε ελληνικές και ξένες ταινίες, λόγω των πολλών επαφών της, αλλά και για παρέα, εφόσον έμενε μόνη σε ένα τόσο μεγάλο σπίτι. Το 1989 η Τούλα Μπότση πεθαίνει και το 1991 ο Γεώργιος Λεβίδης αποφάσισε να το πουλήσει. Ο Γεώργιος Λεβίδης δεν ήθελε να έχει καμία σχέση με αυτό το σπίτι, ιδίως λόγω διαφόρων παραφυσικών γεγονότων και παρουσιών που γίνονταν αισθητές αναδιαστήματα. Ο μοναδικός κληρονόμος είναι ο γιος της, Γιώργος Λεβίδης, ο οποίος πουλά την έκταση σε Έλληνες επιχειρηματίες το 1991. Μετά την πώληση, η περιοχή καταλήφθηκε. Η βίλα των 70 δωματίων γνώρισε τη δύναμη του χρόνου και υπέστη μεγάλες φθορές. Το 1991, παραμονή υπογραφής των συμβολέων πώλησης του λόφου στους σημερινούς ιδιοκτήτες, καίγεται το μεγαλύτερο τμήμα της βίλας, από άγνωστη αιτία. Ο Γιώργος Λεβίδης, γιος του αυλάχη Δημήτρου Λεβίδη, συνομήλικος του τέος βασιλιά Κωνσταντίνου, ακολούθησε καριέρα διπλωμάτη. Έζησε για πολλά χρόνια εκτός Ελλάδας. Η συγγραφέας Αλίκη Βαλόρες μας επέδειξε τα σημεία αυτά τα οποία περιγράφει το βιβλίο της στη στοιχειωμένη Βίλα Λεβίδη, ο θησαυρός στο λόφο. Και έτσι, με την Codex Paranormal, προβήκαμε μαζί σε σχετική έρευνα. Λοιπόν, αυτό ήταν το ντοκιμαντέρ, εξαιρετική δουλειά από την Codex Paranormal, να επισημάνουμε. Τώρα περάσουμε στο κυνήγι φαντασμάτων, το Ghost Hunting. Να πω ότι αυτό το κάναμε το βράδυ 1 η ώρα με 2. Δεν ήταν απόγευμα. Οπότε είχαμε και την κατάλληλη ομάδα μαζί μας. Ξεκινάμε την νυχτερινή μας περιπέτεια με μια διερευνητική περιήγηση στον χώρο, προκειμένου να βεβαιωθούμε πως τα μόνα άτομα που είναι παρόντες είναι τα μέλη της ομάδας.
ξεκινάει την έρευνα με μια αναγνωριστική συνεδρία στους χώρους που τότε έκρεβα το κάμαρα του Γιώργου Λεβίδη. Να πούμε πως η συνεδρία αυτή δεν σημείθηκε κάτι αξιόλογο. Έχουμε έρθει σεβασμό εδώ στον χώρο. Στην ιστορία του λόγου. Και αναζητάμε κάποιες απαντήσεις στα ερωτήματα που... Η ομάδα αποφάσισε να συνεχίσει τις συνεδρίες της στους πρώην αποθηκευτικούς χώρους. Τους χώρους που οι Γερμανοί χρησιμοποιούσαν ως μπουντρούνια και χώρους βασανιστήριων. Είχαν βασανίσει εδώ οι Γερμανοί Έλληνες. Στο σημείο αυτό, μετά την απάντηση που δόθηκε στην ερώτηση της Αλίκης, εμφανίζεται ένα φωτεινό, σφαιρικό, οριακό φαινόμενο, σαν να φεύγει μέσα από το χέρι της Αλίκης και με μία περιστροφική κίνηση χάνεται στο δεξί μέρος της οθόνης. Οι παρουσίες που εμφανίζονται αναδιαστήματα είναι των Ελλήνων που έχουν βασανιστεί σε αυτό το σημείο. Είχαν πεθάνει άτομα σε αυτά τα σημεία. Υπάρχει χαμένο σε αυτό το λόφο κάτι παλαιότερο από την εποχή του Πισίστρατου. Οι παρουσίες που έχουν εμφανιστεί σε αυτά τα σημεία έχουν σχέση με τους Έλληνες αρχαίους που είχαν σκοτωθεί κατά την περίοδο του πολέμου του Πισίστρατου και του Θησέα. Υπάρχουν άλλα μυστικά για αυτόν τον τόπο. Έχει συμβεί κάτι άλλο εδώ. Τι άλλα μυστικά έχουν γίνει εδώ? Στις τύπους επάνω πού? Πάμε ένα σκριάδι. Είπατε ότι κάτι μυστικά στους τοίχους του σπιτιού υπάρχουν. Τι είναι αυτό το μυστικό? Έχει σχέση με το θησαυρό. Νεκτάρις εδώ.
εσείς που μας μιλάτε, πείτε μας τα ονόματά σας. Είσαι ένα από τα θύματα των Γερμανών που βασανίστηκαν σε αυτό το σημείο. Είναι κάτι για κάποιος άλλος εδώ μαζί μας που μας παρακολουθεί. Στο σημείο αυτό, όταν λάβαμε απάντηση ότι κάτι βρίσκεται μπροστά μας, ο φακός της θερμικής κάμερας συνέλαβε ένα θερμικό ίχνο στον τοίχο μπροστά από την Αλίκη και το Χάρη και ένα δεύτερο που μοιάζει με μορφή στο βάθος του διαδρόμου αριστερά της Αλίκης. Στο τέλος της συνεδρίας, στο σημείο που τρόμαξε η Αλίκη, ο φακός της υπέρυθρης κάμερας καταγράφει ένα οριακό φωτεινό σφαιρικό φαινόμενο να φεύγει ψηλά μπροστά από το Χάρη και την Αλίκη. Η ομάδα θα μεταφέρει την έρευνά της στον επίμαχο διάδρομο όπου κατά το παρελθόν έχουν σημειωθεί παραφυσικές δραστηριότητες και εμφανίσεις σκιερών οντοτήτων.
Ήρθαμε από πάνω, ανάμεσα στους τοίχους, όπως μας είπες πριν. Ποιο είναι το μυστικό που βρίσκεται εδώ? Έχει καταγραφεί μια μορφή, μια φιγούρα που περνάει ανάμεσα στους διαδρόμους του σπιτιού. Τι ξέρετε για αυτή την παρουσία? Έχει σχέση αυτή η παρουσία με τον βασανισμό των Ελλήνων κατά τη διάρκεια του πολέμου με τους Γερμανούς? Είχε συμβεί κάτι άλλο σε αυτό το σημείο? Η ομάδα μεταφέρει την έρευνά της στο Πηγάδι, ένα από τα επίμαχα σημεία που ίσως να είχε σημειωθεί βασανισμός των Ελλήνων κατά τη διάρκεια του πολέμου.